Η Ήπειρος έχει παράδοση αιώνων στις τέχνες, στις επιστήμες και τα γράμματα και οι Ηπειρώτες για πάρα πολλά χρόνια ήταν οι οικονομικοί αιμοδότες του ελληνισμού. Σήμερα όμως όλοι γνωρίζουμε ότι η Ήπειρος είναι μια από τις πιο παραμελημένες περιοχές της Ελλάδας και της Ευρώπης. Με στόχο τη μείωση των περιφερειακών ανισοτήτων, η κυβέρνησή μας υλοποιεί έργα και δράσεις με στόχο η Ήπειρος να μπει σε φάση αναδημιουργίας. Επιτρέψτε μου σήμερα να ανακοινώσω την πρωτοβουλία μας για προώθηση ειδικής νομοθετικής ρύθμισης με στόχο την ίδρυση της Εταιρείας Παροχής Αερίου Ηπείρου και Δυτικής Μακεδονίας. Μέσα από την εταιρεία αυτή θα φτάσει το φυσικό αέριο σε όλα τα νοικοκυριά αλλά και τις επιχειρήσεις της ευρύτερης περιοχής. Πιο συγκεκριμένα, εντάξαμε για κατάθεση στη Βουλή ειδικό άρθρο στο πολυνομοσχέδιο Παραγωγή και Δίκτυα Μεταφοράς Υδρογονανθράκων για να ιδρύσουμε την Εταιρεία Παροχής Αερίου, την ΕΠΑ. Ικανοποιούμε με τον τρόπο αυτό ένα δίκαιο, ένα πάγιο αίτημα των κατοίκων αλλά και των φορέων της Ηπείρου. Γνωρίζουμε όλοι ότι η χρήση φυσικού αερίου στον οικιακό, τον εμπορικό και βιομηχανικό τομέα αναμένεται να συμβάλλει αποφασιστικά στη δημιουργία νέων θέσεων εργασίας, ασφαλώς να μειώσει μάλιστα σημαντικά το κόστος λειτουργίας των επιχειρήσεων και ασφαλώς να μειώσει και το κόστος καθημερινής διαβίωσης των νοικοκυριών. Η ίδρυση της Εταιρείας Παροχής Αερίου Ηπείρου και Δυτικής Μακεδονίας στηρίζεται στο σχέδιο κατασκευής του αγωγού Ελλάδας-Ιταλίας, το γνωστό σχέδιο IGI. Έτσι, επιβεβαιώνουμε στην πράξη ότι ο αγωγός αυτός δεν θα έχει μόνο διέλευση από την περιοχή, αλλά θα είναι και αγωγός έλευσης του φυσικού αερίου στην Ήπειρο, σύμφωνα με το διαχρονικό πανηπειρωτικό αίτημα. Ο αγωγός IGI, οφείλω να σημειώσω πως είναι ένα έργο μεγάλης εθνικής σημασίας που αναβαθμίζει γεωπολιτικά την Ελλάδα και συμβάλλει στην ενεργειακή ασφάλεια της Ευρώπης. Είναι ένα έργο που το στήριξαν διαχρονικά όλα τα τελευταία χρόνια οι κυβερνήσεις της χώρας, ανεξάρτητα από το κόμμα που κυβερνούσε κάθε φορά, και το έργο αυτό το προώθησαν για ένταξη στα έργα ευρωπαϊκής προτεραιότητας. Είναι ένα έργο με πολύ υψηλό βαθμό ωριμότητας και με σαφές προβάδισμα έναντι των ανταγωνιστικών του αγωγών. Όμως για την υλοποίησή του πρέπει να ενώσουμε τις δυνάμεις μας και κυβέρνηση και τοπικές κοινωνίες. Ο αγωγός αυτός σχεδιάζεται να προμηθεύει την καρδιά της Ευρωπαϊκής Ηπείρου με φυσικό αέριο από την Κασπία και με τον τρόπο αυτό να καταστήσει τη χώρα μας διεθνή ενεργειακό κόμβο. Θα ήθελα τέλος να μου επιτρέψετε να αναφερθώ στις πρόσφατες εξελίξεις για το τμήμα του υποθαλάσσιου αγωγού Ποσειδών που θα ενώνει τις ακτές της Ασπρωτείας με την Ιταλία. Λαμβάνοντας υπόψη την ανησυχία μεγάλης μερίδας της τοπικής κοινωνίας για τη χωροθέτηση του σταθμού συμπίεσης και μετά από πρωτοβουλία του Υπουργείου μας, είναι γνωστό ότι πραγματοποιήθηκε το Φεβρουάριο η ειδική συνεδρίαση της Επιτροπής Παραγωγής και Εμπορίου της Βουλής με την παρουσία των βουλευτών της Ηπείρου, των βουλευτών από όλες τις παρατάξεις, αλλά και με τη συμμετοχή των φορέων της Ηπείρου. Η πρόταση που προέκυψε από τη συνεδρίαση ήταν να διερευνήσουμε την δυνατότητα ύπαρξης μιας νέας χωροθέτησης του σταθμού συμπίεσης και μάλιστα για συγκεκριμένα τη θέση Φλωροβούνη. Η θέση αυτή, στο διάστημα που ακολούθησε μετά τη συνεδρίαση της Επιτροπής της Βουλής, αξιολογήθηκε από ειδικευμένες ομάδες επιστημόνων από τους μελετητές του έργου. Πρόσφατα ολοκληρώθηκε η αξιολόγηση αυτή και έτσι σήμερα μπορώ να σας πω ότι η θέση Φλωροβούνη που υποδείχθηκε από τους τοπικούς φορείς πράγματι πληρεί όλες τις απαραίτητες προϋποθέσεις και εκεί τελικά θα εγκατασταθεί ο σταθμός συμπίεσης. Με τις παραπάνω ενέργειές μας και πάντα σε στενή συνεργασία με τους φορείς και εκπροσώπους των τοπικών κοινωνιών, στηρίζουμε την περιφερειακή ανάπτυξη, διαμορφώνουμε ανταγωνιστικές συνθήκες λειτουργίας για τις επιχειρήσεις της Ηπείρου, μειώνουμε το καθημερινό κόστος διαβίωσης για τα νοικοκυριά της περιοχής και αναβαθμίζουμε το γεωπολιτικό ρόλο της χώρας μας στα Βαλκάνια και την Ευρώπη.